Είσαι συγκεντρωμένη? Ναι, αρκετά. Είναι δύσκολη σκηνή. Είναι. Αλλά θα την καταφέρουμε. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το κάνουμε. Ήχος έτοιμος. Έτοιμος. Κάμερα. Έτοιμη. Σκηνή 16, πλάνο 5, λήψη πρώτη. 3, 2, 1, πάμε. Το φανταζόσουν ότι εμείς θα φτάναμε σε αυτό το σημείο. Ποτέ. Αφαιθήκαμε όμως. Και τώρα είμαστε εγκλωβισμένοι. Αλήθεια. Θέλω τόσο πολύ να πιστέψω σε σένα. Σε εμάς. Αλλά οι καταστάσεις δεν με αφήνουν. Δεν με αφήνουν. Στοπ. Κάναμε κάτι λάθος. Όχι, δεν μ' άρεσε το κάδρο. Το φανταζόσουν ότι εμείς θα φτάναμε ποτέ σε αυτό το σημείο. Ποτέ. Αφαιθήκαμε όμως. Και τώρα είμαστε εγκλωβισμένοι. Αλήθεια. Θέλω τόσο πολύ να πιστέψω σε σένα. Σε εμάς. Στοπ. Τι έκανα? Τίποτα. Δεν μ' αρέσει το πλάνο. Θα το δοκιμάσω αλλιώς. Ποτέ. Αφαιθήκαμε όμως. Και τώρα είμαστε εγκλωβισμένοι. Όχι, στοπ. Ήθελα τόσο πολύ να πιστέψω σε σένα. Έπρεπε να το περιμένουμε. Αλλά οι καταστάσεις δεν με αφήνουν. Δεν είμαστε οι μόνοι που το παθαίνουμε αυτό. Σταματήστε. Δύσκολες μέρες για αγάπη. Οι σχέσεις παρεξηγημένες. Αρχίσαμε με τόσα όνειρα. Δεν είμαστε οι μόνοι. Πόσο σ' αγάπησα. Αφαιθήκαμε. Τώρα απλά έγινες ρουτίνα. Όχι, σταματήστε. Δεν γίνεται έτσι όμως. Ηρέμησε. Τι να ηρεμήσω. Έχουμε κάνει τόσες φορές τέτοια πλάνα. Κάτσε κάτω. Κάνουμε ό,τι μπορούμε και... Ηρέμησε, δεν γίνεται δουλειά έτσι. Τι πράγματα είναι αυτά. Φερθείτε λίγο σαν επαγγελματίες. Σκηνή 16, πλάνο 5, λήψη 20. Το φανταζόσουν ότι εμείς θα φτάναμε ποτέ σε αυτό το σημείο. Ποτέ. Αφαιθήκαμε όμως. Και τώρα είμαστε εγκλωβισμένοι. Αλήθεια. Θέλω τόσο πολύ να πιστέψω σε σένα. Σε εμάς. Αλλά οι καταστάσεις δεν με αφήνουν. Έπρεπε να το περιμένουμε. Δεν είμαστε οι μόνοι που το παθαίνουμε. Αυτό. Δύσκολες μέρες για αγάπη. Οι σχέσεις παρεξηγημένες. Αρχίσαμε με τόσα όνειρα. Πόσο σ' αγάπησα. Τώρα απλά έγινες ρουτίνα. Αυτό ήταν λοιπόν. Δεν υπάρχει επιστροφή. Δεν θα το παλέψουμε. Και στοπ. Τέλειο. Στο τραπεζάκι πάμε. Και λίγο χαμηλά και τέλεια. Τέλεια. Ωραία. Να σου πω, θα κάνω και το script. Δεν είναι αυτό το Ναι, το φοράς εσύ. Εκείνο το κείμενο. Θα το δω.